Μπράβο. Να του μπλέξω τη φωλιά του. Του μπλέξω τη φωλιά του με τα χρυσολούδα του. Παραπονιάρικο του παρήγγειλα κι εγώ. Του παρήγγειλα κι εγώ που έχω χρόνια να το δω. Έσφαξα ένα κόκορα στο παιδί μου τη χαρά. Έσφαξα ένα κόκορα. Έφαγε σαν ψούδα. Τι έγινε
γειτόνισες στη νύχτα. Το μάθατε τι έγινε, γειτόνισες στη νύχτα. Μου κλέψανε τον τέτσερι μαζί με τα ρεβίθια. Μου κλέψανε τον τέτσερι μαζί με τα ρεβίθια. Έγινε το σαλβάκι. Εμένα η μάνα με στείλε να μάσω μανουσάκια. Εμένα η μάνα με στείλε να μάσω μανουσάκια. Μανουσάκια, μανουσάκια, κόσκος και γαρίφαλάκια. Μανουσάκια, μανουσάκια, κόσκος και γαρίφαλάκια.
πας παπαλαμπρένα, που το πας είναι αρρώστος. Παπαδιά πεθαίνει,
Να σας πω μια φορά που ήταν δύο αδέρφια, μιλάμε τώρα για πραγματικά γεγονότα, Λοιπόν, ο ένας έμενε εδώ στο Ηράκλειο και ο άλλος έμενε σε ένα χωριό της Μεσαράς. Ο Ηρακλειώτης ήταν πάρα πολύ φιλόζωος, δηλαδή σε βαθμό που δεν πήγαινε άλλο. Είχε αγοράσει ένα γατάκι από μικρό, το είχε μεγαλώσει, αλλά κάποια στιγμή έπρεπε να φύγει να πάει στην Αμερική να κάνει 9 μήνες για επαγγελματικούς λόγους. Το πρόβλημά του λοιπόν, το πιο μεγάλο πρόβλημα ήταν το γατάκι. Τι θα γίνει το γατάκι, 9 μήνες που θα λείπει. Σκέφτηκε λοιπόν, δεν είχε άλλη λύση, να το πάρει, να το πάει στον αδερφό του στη Μεσαρά. Με πήρε λοιπόν το γάτι, πήγε στη Μεσαρά και λέει του αδερφού του: Κωστή, γεια, του λέει, εγώ θα φύγω εδώ και θα πάω στην Αμερική και θα κάνω 9 μήνες, κατέχεις το? Λέει, κατέχω το. Λοιπόν, γεια, του λέει, πάρε και κάνει τα 500 ευρώ και να προσέχεις το γάτι, του λέει, σαν τα μάτια σου. Μην πάθει, του λέει, πράγμα ο κάτης, γιατί εκάητσες. Όχι, όχι, εντάξει, του λέει, Παναγία μου, πήρες τα 500 ευρώ, αυτός τα βάλε στην τσέπη. Έφυγε ο αδερφός του, δεν είχε περάσει περίπου ένας μήνας και μια στιγμή τον παίρνει τηλέφωνο στην Αμερική. Πιάνει λοιπόν το τηλέφωνο, του λέει, έλα Γιώργη, ο Κάτης σε ψόφισε. Μόλις το ακούει αυτός, του βγήκε το τηλέφωνο από το χέρι, υποθύμησε, αλλά μετά από κάνα δεκάλεπτο συνήλθε και πιάνει το τηλέφωνο και τον παίρνει πίσω και του λέει, έλα, του λέει, ρε Κωστή, ήταν μωρό το πράγμα, του λέει, δηλαδή είναι τρόπος μωρό, του λέει, αυτός από μου το πες. Λέει, πώς έπρεπε να σου το πω? Με κάποιο τρόπο, λέει, να με βάζεις έτσι μέσα, ρε παιδί μου, στο πνεύμα. Πες μου, ας πούμε, λέει, ότι ο γάτης ανέβηκε στα κεραμίδια. Κλείσα το τηλέφωνο, πάραμε μετά από κανένα τέταρτο και παίρνουμε, ρε εσύ, εκεί που είναι ο γάτης, να πούμε, είναι επικίνδυνο να μην πέσει. Αλλά εμείς έχουμε καλέσει την πυροσβεστική και όπου να είναι θα έρθουν οι ανθρώποι και μην φοβάσαι τίποτα. Κλείσε το τηλέφωνο, λέει, και πάρε σε κανένα τέταρτο και παίρνουν. Ήρθε η πυροσβεστική, αλλά παρά τις υπεράνθρωπες προσπάθειες, ο Κάτης έπεσε. Αλλά εμείς τον πήραμε τον Κάτη και τον πήγαμε σε ένα κτηνιατρίο και μας είπε ο γιατρός πως είναι 50-50. Κλείσε το τηλέφωνο, ξαναπάρουμε, λέει, μετά από καμιά ώρα και παίρνουν, Γιώργη, τελικά ο Κάτης δεν τα κατάφερε. Έτσι, λέει, με το μαλακό να πούμε, μην πάθω κι εγώ κανένα εγκεφαλικό, να φταίει ο Κάτης. Ήταν να σου πω, του λέει, εσύ αδερφέ μου, δεν μπορούσα να το φανταστώ αυτό το πράγμα που μου είπες, αλλά τέλος πάντων έχεις δίκιο, του λέει. Χίλια συγγνώμη. Λέει, εντάξει. Λοιπόν, πέρασε αυτό, στο μήνα πάνω, στο δίμηνο απάνω δεν είχε περάσει δίμηνο, τον ξαναπαίρνει μια στιγμή από το χωριό στην Αμερική και του λέει, έλα Γιώργη, η μάνα μας ανέβηκε στα κεραμίδια. Και μια και δύο νάτικα. Μόλις, λέει, μπήκε και μέσα στην εκκλησία,
Βρήκε και μια καρέκλα εκεί αδιανή και πήγε και στρογγυλοκάθισε. Εκείνη την ώρα, λέει, έβγαινε ο παπάς από την ωραία πύλη, το Ευαγγέλιο, και λέει «Σοφία». Του λέει «Αυτή είναι θες». Λέει «Ορθή». Λέει «Να μην δεις άνθρωπο να κάτσει». Έπαιξε μια ταμεριάτση και σηκώθηκε. Τέλος πάντων, μετά από λίγο κάτσανε όλοι κάτω και έχει μείνει αυτή όρθια. Και έτσι λέει μια από δίπλα «Σοφία, κάθισε». Λέει «Μα δεν τον εθωρείς. Τόσοι να πάει κάθονται και με τα μένα τα βάλε». Σας ευχαριστώ για τον χρόνο. Ό,τι έγινε σε αυτό το χώρο απόψε είναι η αναβίωση και η αληθινή παρουσία όλων αυτών των πραγμάτων και των χωρών μας και του πολιτισμού μας και ό,τι καλύτερο έχουμε και με την αγιογραφία μέσα και με όλα τα έργα που έχουν γίνει, αλλά και με την έκφραση και το χορό και όλα που είδαμε απόψε εδώ και ζήσαμε. Συγχαίρω τον πατέρα Μιχαήλ, την ενορία όλους τους δικούς πατέρες, όλους οι οποίοι μετήχαμε και στο ναό και στην αυλή εδώ. Νομίζω έτσι πρέπει να πορευόμαστε, έτσι πρέπει να είμαστε. Σε μια εποχή τόσο δύσκολη, όχι από οικονομική πλευρά μόνο, αλλά από πλευράς έτσι συνυπάρξεως και των ανθρώπων, αλλά προπάνω και των πολιτισμών, είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην χάσουμε τον εαυτό μας. Να μην χάσουμε αυτό που ήταν οι πατέρες μας και αυτό που είμαστε εμείς και προπάνω αυτό που θα είναι σε λίγο τα παιδιά μας. Γι' αυτό και θεωρώ πάρα πολύ αξιόλογη την άποψη. Πάντοτε να γίνεται κάτι τέτοιο και ακόμα καλύτερο. Όχι καλύτερο με την έννοια ότι δεν είναι καλό το σημερινό, αλλά ότι χρειάζεται να προοδεύουμε συνέχεια και συνέχεια και συνέχεια. Να είστε, πατέρα Μιχαήλ, μαζί με τους πατέρες, όλοι πολύ καλά και πολύ ευλογημένοι. Συγχαρητήρια στους οργανοπαίκτες εδώ, στους χορευτές, σε όλους. Χρόνια πολλά και πολύ ευλογημένοι.